Τον ξέρει τον δρόμο, Αντώνη. Τον ξέρει τον δρόμο. Να έρθω. Ναι. Τι κάνει. Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθες, αγόρι μου. Πάνα κάτσω, πάνα κάτσω. Πώς είσαι? Λέω καλά. Α, μπράβο. Πάρα πολύ καλά. Εσείς? Το λες με σιγουριά. Ξέρεις τι, καλά λέω, ναι, μωρέ. Γιατί καλά είμαι. Δεν μπορώ άλλη τη μιζέρια και τη μυρμήλα. Είμαι καλά, είμαι χαρούμενος. Πες. Θα το πιστεύεις το τέλος. Πες, το πιστεύεις, το πιστεύεις. Έτσι κάπως, γι' αυτό λέω, οκ, το πάω καλά. Είναι σαν γυμναστική. Ποιο? Η καλή διάθεση, οι καλές σκέψεις. Δεν μπορώ τη μιζέρια άλλο, επειδή σαν μετά την εφηβεία και όλο αυτό που έζησα, ήμουν ένας γκρινιάρης άνθρωπος. Ήμουν ένας άνθρωπος που έβλεπε το ποτήρι πάντα μισοάδιο, πάντα στη μυρμήλα και στην γκρίνια. Κάποια στιγμή είπα, φτάνει αυτό το πράγμα, πρέπει να το δω αλλιώς, για να γίνω λίγο πιο ευτυχισμένος. Στην εφηβεία πώς ήσουν, Αντώνη, και λες ότι από εκεί ξεκίνησε η γκρίνια κάπως? Πώς ήμουνα. Εντάξει, να σου πω κάτι, επειδή πέρασε και όλο αυτό με το οικογενειακό περιβάλλον που έχασα τη μάνα μου όταν ήμουν πιτσιρικάς. Μετά πέρασα μια περιπέτεια ζωής, μικρή βέβαια, αλλά για ένα παιδί πολύ σημαντική. Εννοείς για τη μαμά σου πάλι? Ναι. Δηλαδή, μετά έφυγα, πήγα, έμεινα για λίγο καιρό στην αδελφή μου, μετά από εκεί έφυγα, πήγα και έμεινα στις θείες μου. Δεν λίγο ξεριζώθηκα. Σπίτι σου, τι. Όχι. Ήρθε έτσι η ζωή μου, οι συνθήκες της ζωής που έπρεπε να μείνω κάπου. Αυτό δεν ήταν πολύ ευχάριστο και αυτό λίγο με έκανε και ανασφαλή και γκρινιάρη και όλα μου φταίγανε. Ναι. Εντάξει, αυτό έπρεπε να το δουλέψω. Πήρες αγάπη όμως από όλους τους ανθρώπους. Βεβαίως, πήρα πάρα πολύ. Θα ήμουν αγνώμων αν έλεγα ότι δεν πήρα αγάπη. Και γενικά έχω πάρει αγάπη. Είμαι πολύ χαρούμενος και πολύ τυχερός άνθρωπος. Έχω πάρει αγάπη. Πόσο χρόνο ήσουν όταν πέθανε η μαμά σου? 12. Η βιολογική σου μαμά, μπερδεύτηκε. Η βιολογική σου μαμά πέθανε 12. Από το μα, πώς μου το ξαφνικά. Από το μα, εντάξει, πέθανε στα 51 από. Δεν την προλάβω, από ζάχαρο. Διαβήτη. Εντάξει, πολύ μικρός ήσουν. Μικρός και μεγάλη οικογένεια, μέσα πολλά παιδιά, εντάξει, τα περισσότερα παντρεμένα, τα αδέλφια μου. Αλλά κουνήθηκε όλο το σύστημα. Δηλαδή, όταν φεύγει η μάνα, ξέρεις, από το σπίτι, ναι, λίγο διαλύεται το οικοδόμημα. Τι σου άφησε αυτό? Φόβο της εγκατάλειψης. Α, ναι. Ξέρεις, πάντα φοβάμαι, πάντα μετράω δύο φορές. Να μην φύγω πια κι εγώ, να μην το κάνω και δεν θέλω και να μου το κάνω. Ανεπιθύμητος ένιωσες ποτέ? Ναι. Έχω νιώσει και ανεπιθύμητος. Δεν είναι πολύ ευχάριστο γιατί νιώθεις ότι νιώθω ανεπιθύμητος και δεν ξέρω πού να πάω. Πού να πάω. Μικρότερος όταν ήσουν. Μικρός. Σε μια κουβέντα που είχα ακούσει και κατάλαβα ότι αναφέρονται σε εμάς ότι πού θα πάει αυτή η ιστορία. Και είπα, εκεί ένιωσα. Εκεί ήμουνα 12, 13 ας πούμε και νιώσα ότι και πού να πάω. Νιώθω εδώ ότι δεν με θέλουν. Να ρωτήσω κάτι, γιατί λέτε κάτι που δεν το καταλαβαίνω. Μπαμπά δεν είχες? Ναι. Α, άρα αλλά δεν μπαμπάς, με τον μπαμπά σου. Εξ αρχής μου είπα, Αντώνη, δεν μπορώ να σε αναλάβω, δεν ξέρω τι να κάνω. Την ξέρεις την ιστορία του Αντώνη? Όχι. Αυτό ο δεν Αντώνης, το ξέρω που λέτε. Αν δεν κάνω λάθος, λοιπόν, θα την περιγράψω εγώ πολύ σύντομα. Μεγάλωσε όχι με τη βιολογική του μαμά, αλλά με την αδερφή της μαμάς, ναι, έτσι δεν είναι? Okay. Ήταν μια με πολύ μεγάλη οικογένεια, ενώ η οποία με υιοθέτησε σου... στο... Ναι, αλλά ήξερες ότι η μαμά ξέραν σου όλοι, βιολογική είναι όλοι άλλη και... Ναι, ναι, ναι. Απλά σε μεγάλωνε η θεία σου. Ναι. Ωραία. Η αδερφή της μητέρας μου, η οποία μου είπε κάποια στιγμή, μου λέει, όταν ένιωσε ότι εγώ πιέζομαι πάρα πολύ να τρέχω από εδώ και από εκεί, μου είπε ότι, κοίταξε να δεις, Αντώνη, μάνα σου, μου είπε, να σε πάρω εγώ. Αν το θέλεις, έλα σπίτι. Α, σε ποια ηλικία? Εκεί, 13. Πριν πεθάνει η μαμά σου, δηλαδή σε έδωσε στη θεία σου? Όχι βρε, πριν πεθάνει, αφού πέθανε. Αφού πέθανε η μαμά σου, άρα μεγάλωσαν τη μαμά του, παιδιά. Ναι, μέχρι τα 13 ήμουν με τη μαμά. Ο πατέρας σου είπε, εγώ δεν μπορώ. Εφόσον έφυγε η μητέρα. Και πού ήταν που έφυγε? Όχι. Ήταν, έμενε και αυτό στην Δάφνη, σε άλλο σπίτι. Α. Αλλά δεν ήξερε ο άνθρωπος τις ανάγκες ενός. Γι' αυτόν ήμουν πάντα ένα παιδάκι, έτσι. Mm. Δεν ήξερε ούτε να με πλύνει, ούτε να με μαγειρέψει, ούτε 13 τίποτα. 13 ετών ήσουν, όχι παιδάκι. Ναι. Παιδάκι. Εσένα πώς σου φάνηκε αυτό? Τότε λογικό, από ό,τι καταλαβαίνω. Μου φάνηκε. Τώρα ίσως λογικό τότε. Αλλά επίσης ένιωθα ότι με εγκατέλειψε. Ναι. Με έναν τρόπο δηλαδή, ότι δεν μπορούσε να μου πει εδώ είμαστε μαζί, το ένιωσα ότι. Τέλος πάντων,
Αχ, να σου πω κάτι. Μερικές φορές κάποιος άνθρωπος μπορεί να σου πει μια κουβέντα η οποία θα σε πληγώσει πάρα πολύ. Και δεν το καταλαβαίνει και την ώρα που το λέει. Και ποτέ τελικά. Ναι, εντάξει, μα σημαδεύουν κάποια πράγματα. Του είχε θυμώσει. Το κάνει άθελά του. Του είχε θυμώσει. Βέβαια το είχα θυμώσει. Το είχα θυμώσει μετά στην εφηβεία. Όσο έπαινα στην εφηβεία, είχα ένα πόλεμο μαζί του. Αλλά ένα πόλεμο σιωπηλό. Ένα πόλεμο που ήταν πάντα με σεβασμό, πάντα μπαμπά, τι κάνει, πώ είσαι. Αλλά από μέσα έβραζε. Ναι, χρειάστηκε να το συγχωρέσει, μιλήσατε. Δεν μιλήσαμε ποτέ. Όταν έφυγε, εγώ ήμουν περιοδία, πήγα με τις βαλίτσες στο νοσοκομείο, γύρισα δηλαδή σαν τον τρελό, τον είδα, αλλά είχαμε μία, είχαμε επαφές, δεν είναι ότι δεν είχαμε, ναι. Απλώς ποτέ δεν μιλήσαμε. Άρα εσύ, Αντώνη, όταν στάθηκε στα πόδια σου, έκανες τις πρώτες δουλειές, άρχισες να ζεις με τα δικά σου λεφτά, στην πραγματικότητα, είχες άλλη επιλογή, δηλαδή μπορείς να πεις ότι θα με βοηθάει η οικογένειά μου σε ένα σημείο. Όχι, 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 δεν το είχα καθόλου. Έπρεπε κάποια στιγμή να πάρω τη ζωή στα χέρια μου. Δεν το είχα γιατί δεν μπορούσαν οι άνθρωποι, όχι γιατί δεν θέλανε, αλλά... Τι δουλειές έκανες, γιατί κάτι άλλο έχω κάνει, πιτσιρικάς έχω κάνει. Σε κουρίο, σκούπιζα τις τρίχες και έλουζα. Α, έλουζες. Ναι. Τι άλλο ωραία, έλουζες ή σου έβριχες. Μια χαρά, μια χαρά. Το πρόσεχα. Τι άλλο έχω κάνει. Έχω κάνει τη λιχτής σε σουβλατζίδικο. Α. 4 χρόνια. Τέσσερα χρόνια. Ναι, ναι. Το είχε ο αδελφός μου το σουβλατζίδικο και ήμουν εγώ που πήγαινα κάθε μέρα. Λοιπόν, λίγες τα σάντουιτς. Ναι, ναι. Τα σάντουιτς. Από πού είσαι, από τη Θεσσαλονίκη, δεν το κατάλαβες. Τα σάντουιτς. Μάλιστα. Τις πίτες. Τα πρώτα μου λεφτά στα 14 τα έβγαλα από μακιγιάζ. Τι έβαφες. Επειδή εγώ έβαφα τα εξώφυλλα από τα περιοδικά. Ποιος ερχόταν να πάρει. Τι εννοείς έβαφες τα εξώφυλλα. Έπαιρνες ένα εξώφυλλο και το έβαφες από πάνω. Ναι. Ναι, όταν έβλεπα εξώφυλλο άντρα, τον ζωγράφισα με μαρκαδόρους και τέτοιο και του έκανα μακιγιάζ και τον μεταμόρφωνα σε γυναίκα. Τρανς, τον έκανες τρανς, ναι. Όχι τρανς όμως, δεν καταλαβαίνεις. Για μου του βάζεις βλεφαρίδες και... Ναι ρε παιδί, αλλά δεν ήταν drag queen, κατάλαβα, ναι. Και έμαθα πάνω λοιπόν στο χαρτί, πάνω σε μια φωτογραφία να βάφω. Έλα Χριστέ και Παναγία. Ναι. Και ποιος λοιπόν, ήταν, ποια ήταν η πρώτη σου πελάτησα που ήρθε σε 14χρονο. Ήτανε, να σου πω, με πήρανε βοηθό σε μια επίδειξη μόδα στη Μεγάλη Βρετάνια που είχε γίνει. Άκου τώρα τρέλα, τα πρώτα μου λεφτά. Και πήγα τι έκανα, τίποτα, κάτι βλακίες, δεν με αφήσανε. Αλλά ότι πήρα λεφτά από αυτό στα 14. Βέβαια. Μεγάλη δουλειά. Ξέρεις τι, ξεκινήσαμε και είμαστε στα παιδικά χρόνια στην αρχή της σχολής. Ας μην τα πάρουμε ένα-ένα. Ναι, ναι, μην το πάρουμε ένα μεγάλο, ναι, γιατί δεν θα ξημερώσουμε. Και ας φτάσουμε λοιπόν σήμερα 2020. Πώς είσαι. Είμαι καλά. Είσαι σε μια παράσταση η οποία στην αρχή. Κάτι πήγαινε και δεν πήγαινε καλά. Ναι, είχαμε ακούσει ότι θα κατέβει μετά τις γιορτές. Είχατε ακούσει έτσι, Ναι. Λάθος είχαμε ακούσει. Δεν γινόταν αυτό που θέλαμε και που επειδή είναι πολύ μεγάλη παραγωγή, δεν είναι εύκολο να κρατηθεί. Και τι έγινε ξαφνικά από τις γιορτές και μετά πήρε τα πάνω. Γιορτές λοιπόν, γίνονται γιορτές και αρχίζει και έρχεται κόσμος, το βλέπει. Και από τότε του αρέσει, στόμα με στόμα, αρχίζει λοιπόν και κυκλοφορεί και πάει. Και πάτε καλά. Δηλαδή και πάει μέχρι, ας πούμε, υπάρχουν και μέρες που είναι sold out και, και λες, δόξα τω Θεώ, Παναγία μου. Είχατε μια πολύ σοβαρή απώλεια εδώ μεταξύ. Ναι. Αυτό πώς. Δηλαδή... Δύσκολο πολύ, περίεργο, δεν μου έχει ξανατύχει εμένα σε παράσταση. Παρόλα αυτά, έχω να σου πω. Για την Έρικα Μπρόγερ. Για την Έρικα Μπρόγερ. Δηλαδή, μία μέρα ήταν στην παράσταση και μία μέρα δεν ήταν. Ναι, πώς έγινε, εννοείς. Ήρθε μια μέρα στο θέατρο και μου λέει, Αντώνη, δεν είμαι πολύ καλά, μάλλον έχω γαστρεντερίτιδα. Πράγματι, η γυναίκα μας έδωσε όλα τα συμπτώματα μιας γαστρεντερίτιδας. Την επόμενη μέρα τηλεφωνεί και λέει, παιδιά, είμαι πολύ άσχημα. Είναι ραγδαίο αυτό, πρέπει να μείνω σπίτι. Οπότε εμείς κάναμε μια εσωτερική αντικατάσταση για να μπορέσουμε να κάνουμε την παράσταση. Περνάνε 2-3 μέρες και έρχεται στο θέατρο. Έξω από το θέατρο σχεδόν λιποθύμησε. Που τη διώχνουν και πάλι. Και ειδοποιούν τη Σάντρα και τη λένε: να σου πω, πρέπει να δείτε τι γίνεται. Και έτσι η Σάντρα αποφάσισε να πάνε στου γιατρού και να αρχίσουν πολλές εξετάσεις, γιατί ο γιατρός μέχρι εκείνη τη στιγμή τη είχε πει: είναι γαστρεντερίτιδα.
Και σε εξετάσεις πια είδαν μέσα 22 μέρες έφυγε. Αλήθεια, 22 μέρες. Από τη στιγμή που κατάλαβε, δηλαδή άρχισε να έχει συμπτώματα, σε 22 μέρες. Πώς ήταν μετά? Καμιά φορά ξέρεις, ακόμα και σήμερα που μιλάμε, τη στιγμή που έβγαινε και ακούω την ατάκα της, καμιά φορά νομίζω ότι ακούω τη φωνή της. Πιθανό να την ακούσω. Ωραία, η παράσταση λοιπόν τώρα σκίζει. Πάει πολύ καλά η Παριζιάννα. Και θα πάτε και η περιοδία. Και σκεφτόμαστε να πάμε και περιοδία. Ακόμα δεν είναι 100% σίγουρο. Ψάχνουμε να δούμε, ξέρεις, γιατί έχει κάποια τεχνικά κομμάτια πολύ δύσκολα που πρέπει να δούμε πώς θα γίνουν. Τι άλλο κάνω εκτός από την Παριζιάννα? Εκτός από την Παριζιάννα, κάθε Δευτέρα, Τρίτη, όλο το χειμώνα πήγαινα στη Θεσσαλονίκη και παίζα στο θέατρο Σοφούλη, ένα μικρό θέατρο στη Θεσσαλονίκη. 180 θέσεων. Έπαιζα το σκηνές από ένα γάμο του Μπέργκμαν. Α, μόνο σου. Μαζί με μία κοπέλα, την Παυλίνα τη Χαρέλα, που έχει το θέατρο Σοφούλη. Α. Και τώρα ξεκινάω περιοδία σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα κάθε Δευτέρα Τρίτη. Με το ίδιο έργο. Με το ίδιο έργο. Σκηνές από ένα γάμο. Κάθε Δευτέρα Τρίτη πώς θα πηγαίνετε περιοδία? Θα πηγαίνει Δευτέρα στην Ξάνθη, Τρίτη εκεί, μετά και πάλι. Δεν είναι και εύκολο να το κάνεις όλο αυτό. Αυτό. Ξεκινάω Βέρεια, Έδεσα, Νάουσα. Α, Βέρεια, να πάτε, έχει ωραίο. Ωραία γλυκά, ναι. Πώς το λένε, καλό το γλυκό? Κάικα, μα πηγαίνω σε κάτι. Όχι, παίζει στο Γιώργο. Ραβανί. Ραβανί. Α, το Ραβανί, ραβανί. Τα καλοκαίρια με τις περιοδίες λες να μην τα ξέρω. Α, τα ξέρεις. Αλλά δεν πρέπει να φάω. Γιατί κάνεις δίαιτα? Δεν πρέπει να φάω. Κάνεις δίαιτα ή δεν πρέπει να φας γενικά? Όχι, δεν πρέπει να φάω και τρώω. Πού είναι που γονατίζεις, ας πούμε, και δεν μπορείς να πεις τα? Στα γλυκά δεν με νοιάζει το αλμυρό καθόλου. Το γλυκό. Δεν μπορείς να αντισταθείς. Δηλαδή, μπορεί να. Είμαι ναρκωμανής στη ζάχαρη. Μπορεί τώρα να πας σε ένα ζευγαροπλαστείο να πάρεις ένα γλυκό έτσι για σένα, ή αν σου τύχει θα το φας? Είναι σαν να μιλάς για τη ζωή μου, τι εννοείς? Ζάχαρη. Σαν να. Από μωρό παιδί, επειδή ήταν πάντα το απαγορευμένο και πάντα ήμουν χοντρουλό και τέτοια, πήγαινα κρυφά στα ζαχαροπλαστεία και έπαιρνα ένα γλυκό που ήθελα, ξέρω εγώ, κάθε φορά, και ανέβαινα στην ταράτσα του σπιτιού για να μην με δει κανείς και το έτρωγα εκεί. Αυτό κάθε μεσημέρι, κάθε απόγευμα. Άντε. Ναι. Ήταν η στιγμή της ευτυχίας, ξέρεις. Και ενοχής όμως. Και ενοχής. Φαντάζομαι ότι ανέβαινα στην ταράτσα. Κακός συνδυασμός. Δηλαδή, αν ήταν μόνο ευτυχία, μπορεί να πάθεις και τίποτα. Γιατί έχει συνδυάσει την απόλαυση με κάτι που είναι ένοχο και απογορευμένο. Τώρα εδώ οι ψυχολόγοι εδώ που είμαστε εδώ. Βέβαια. Δεν θα ξανάρθω. Δεν ξέρω. Ναι, δεν είναι ωραίο να έχεις και ενοχή μετά που το έφαγες. Ναι, εντάξει, αλλά αυτό σου λέω. Κάθε φορά που τρως έχεις ενοχή. Φαντάζομαι. Φαντάζομαι. Τα γλυκά ειδικά. Σου λέω το αλμυρό, δεν πάει να μου φέρεις το πιο λαχταριστό φαγητό. Οκ, μπορώ να αντισταθώ στο γλυκό. Τούρτα, ρε παιδί μου, φέρε μια τούρτα. Κουταλάκι, κουταλάκι θα την ισιώνω, μπορώ να τη φάω όλη. Πόσες μέρες σου παίρνει για μια τούρτα? Τι πες? Έλα, αποκλείεται σε μια μέρα να τη φας. Θα λιγώ, δεν ξέρει τι το λυπούμε. Θα λιγώσει. Να κοιλιά σου, για να το πω απλά. Είναι μεγάλη μια τούρτα. Νάνση, μιλάμε ότι παιδιά μπορώ να βλέπω ένα επεισόδιο και κουτάλι-κουτάλι να τη φάω. Τι εννοείται? Α, μπορείς, πώς δεν μπορώ? Σε πόσες μέρες? Ναι. Κρατιέμαι και το τρώω σε κάποιες μέρες. Γιατί λέω, εντάξει, φτάνει βρε γουμάρι. Γενικά έχεις αυτοπεποίθηση σαν άνθρωπος? Φαίνεται πως όχι. Στους άλλους. Όμως δεν φαίνεται τίποτα. Εγώ θα λέγω ότι έχει. Στους έξω φαίνεται ότι δεν έχω. Αλλά έχω μια τόσο βαθιά δαιμονισμένη εσωτερική αυτοπεποίθηση που με κρατάει ζωντανό. Mm. Γιατί πραγματικά νιώθεις ότι μπορείς να καταφέρεις τα πάντα? Ό,τι θέλω μπορώ να το έχω. Mm. Αλλά με κόπο, έτσι. Με τέτοιο, όχι με εγωισμό. Και ό,τι δεν έχεις είναι αυτό που δεν ήθελες. Ναι. Σημαντικό είναι. Αλλά ό,τι θέλω, πραγματικά όμως δεν το θέλω, το πετυχαίνω. Απλώς πρέπει να ξέρεις τι θέλεις. Ξέρεις και να είσαι και διατεθειμένος να. Το ψάχνω. Ξέρεις, ναι, κάθε φορά το ψάχνω. Λίγο και το επαναπροσδιορίζω. Αλλά θέλεις, ας πούμε, κάτι. Είσαι σίγουρος γιατί αυτό δεν είναι μόνο αυτό που βλέπεις. Και γύρω-γύρω πράγματα που πρέπει λίγο να τα δεις. Συντροφικότητα δεν θέλεις? Δεν ξέρω κιόλας, αλλά μπορεί και να έχεις, αλλά... Τώρα την δεν έχεις. Και την έχω. Α, έχεις. Ναι. Κατάλαβες, θα τις κάνεις καναπέ με παρέα. Γιατί να βγω, δεν τα ξέρω. Αγόρι μου, θα κάτσω να σου τα πω. Τότε κάτσε εκεί πέρα στο σπίτι που είσαι, μια χαρά είσαι. Ναι, μια χαρά. Δεν είσαι το Θανάση. Α, εντάξει. Είναι... Εγώ όλο μόνο έχω στήνωες. Αυτό. Αυτό. Πώς ήταν τα δικά μου, τα δικά σου συστήσεις. Παιδί μου, να έρχεσαι στο σπίτι, να κάνουμε παρέα. Βεβαίως. Πού μένεις? Κέντρο.
Ωραία, κι εγώ. Ενώ να με βολεύει κιόλας, μην μένεις και στην πουλα. Όχι, όχι, όχι. Όχι, όχι, να βγούμε. Ωραία, μπορείς να κανονίσεις και κάτι. Κάνα προξενιό. Κάνα προξενιό. Εντάξει, θα μου πει τι θέλει και θα δούμε. Κάτι μπορεί και να είσαι συγκεκριμένο, σε παρακαλώ πολύ. Μην γίνει κανένα λάθο. Μην γίνει κανένα λάθο. Αντώνη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Πέρασα. Αλήθεια, σα λέω, πέρασα τέλεια. Παρόλο που δεν ήταν και πολύ ευχάριστη κουβέντα σε όλα. Όχι, μόνο μια χαρά ήταν. Όλα τα λε μετά.